Λοιπόν, σας καλωσορίζω στις ασκήσεις πράξης του μαθήματος Αρχιτεκτονική Ηλεκτρονικών Υπολογιστών 2. Το θέμα με το οποίο θα ασχοληθούμε σήμερα είναι καταρχάς οι πολυπλέκτες και οι αποπολυπλέκτες. Πριν ξεκινήσω να σας δώσω σε επίπεδο σχηματικού, για παράδειγμα, πώς υλοποιούνται ένας απλός πολυπλέκτης που υπάρχει και στις σημειώσεις σας, θα δούμε καταρχάς σαν ένα μαύρο κουτί, αν βλέπαμε έναν πολυπλέκτη ή έναν αποπολυπλέκτη, ποια λειτουργία ακριβώς επιτελεί. Συνήθως, τα σχήματα που χρησιμοποιούμε για τους πολυπλέκτες, αποπολυπλέκτες, αλλά και για τους κωδικοποιητές, αποκωδικοποιητές, που θα είναι το αμέσως επόμενο θέμα, μοιάζουν μάλλον με τραπέζια. Στον αποπολυπλέκτη, ας ξεκινήσω από αυτόν, έχουμε μία είσοδο δεδομένων, ας την πω in, και πολλές πιθανές εξόδους δεδομένων. Ο στόχος είναι να διαλέξουμε με ποια από τις εξόδους, ας πούμε ότι έχουμε νη εξόδους. Out 1, out 2 μέχρι out νη. Ή θα μπορούσα να ξεκινήσω από το out 0 μέχρι out νη πλην 1. Ας πούμε έτσι, θα δούμε ανάλογα με το τι χρειαζόμαστε, θα το διαλέξουμε κάθε φορά. Ο στόχος λοιπόν στον αποπολυπλέκτη είναι να έχουμε μία είσοδο δεδομένων και να θέλουμε να έχουμε έναν τρόπο να διαλέγουμε σε ποια από τις πολλές εξόδους θέλουμε να συνδεθεί αυτή η μοναδική είσοδος. Χρήση, σκεφτείτε για παράδειγμα ένα τηλεφωνικό κέντρο. Έχει είσοδο από μία γραμμή, αλλά θέλουμε να υπάρχει τρόπος να μπορεί να πάει αυτή η είσοδος σε πολλές συσκευές. Να ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα από πολυπλέκτη. Για να διαλέξουμε σε ποια από τις εξόδους θα πάει και θα συνδεθεί η μοναδική είσοδος μας, ο αποπολυπλέκτης χρησιμοποιεί γραμμές επιλογής, select θα τις ονομάσουμε. Το πόσες είναι αυτές οι γραμμές εξαρτάται από το πόσες εξόδους έχουμε. Στην πραγματικότητα, το πλήθος των γραμμών τύπου S πρέπει να είναι διαδικός λογαριθμός του πλήθους των εξόδων που έχω. Με άλλα λόγια, εάν έχω 2 εξόδους, μου αρκεί μία select γραμμή. Που αν είναι 0 η select γραμμή επιλέγεται η μία έξοδος, αν είναι 1 επιλέγεται η δεύτερη. Αν έχω 4 πιθανές εξόδους, τότε μου αρκούν 2 select γραμμές. Με 2 select γραμμές μπορώ να κάνω 4 συνδυασμούς. 0, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 1. Και ανάλογα με το συνδυασμό, θα επιλεγεί η κατάλληλη έξοδος. Για δείτε, για παράδειγμα, εδώ, ας πούμε ότι το νη ήταν 4. Δηλαδή, αφού το μετρήσαμε από 1 μέχρι 4, θα κάνω μια τροποποίηση, να το κάνω συγκεκριμένο, έστω ότι έχουμε τις γραμμές out 3, out 2, out 1, out 0. Και τις select γραμμές S0, μάλλον S1 και S0. Πώς μπορώ να κάνω την επιλογή ποιας από τις εξόδου θέλω να συνδεθεί η μοναδική είσοδος. Εάν βάλω στο S1 και στο S0 την τιμή 0,0, αυτό μπορεί να το φανταστείτε σαν έναν απλό διαδικό αριθμό των 2 ψηφίων, που 0,0 μου κάνει και στο δεκαδικό την τιμή 0. Το 0 που προκύπτει σαν αριθμός είναι ο δείκτης του ποιας εξόδου θέλω να συνδεθεί. Άρα, με 0,0 είναι σαν να λέω να συνδεθεί, σαν να επιλέγω να συνδεθεί η είσοδος με την έξοδο out 0. Εάν βάλω 0,1, τότε 0,1 στο διαδικό μου κάνει 1, σημαίνει ότι επιλέγω όχι την έξοδο όμικρον 0, αλλά την όμικρον 1. Εάν επιλέξω 1,1, σημαίνει 3 στο δεκαδικό, άρα τι θέλω να κάνω, να συνδέσω την είσοδο με την έξοδο όμικρον 3.
Παρέλειψα την πρώτη τελευταία περίπτωση που έχω 1,0 που σημαίνει 2. Θα μπορούσα να συνδέσω το in στην έξοδο όμικρον 2. Το ερώτημα είναι, οι υπόλοιπες έξοδοι σε ποια κατάσταση βρίσκονται αν δεν έχω συνδέσει το in με το out? Η απάντηση είναι ότι κανονικά, παιδιά, οι έξοδοι που δεν χρησιμοποιούνται είναι σε κατάσταση υψηλής εμπέδησης, όπως λέμε. Υψηλή εμπέδηση σημαίνει ασύνδετη αυτή η γραμμή. Από εδώ μεριά δεν συνδέεται πουθενά, είναι στον αέρα. Ώστε αν θέλω να κάνω κάτι άλλο από εδώ και πέρα, να μπορώ να κάνω σύνδεση χωρίς να φοβάμαι βραχικύκλωμα από αυτή την πλευρά. Επειδή θα υπάρξουν ασκήσεις που αυτό το σημείο τον αποπολυπλέκτη στα αγγλικά, συντομογραφικά τον λέμε demultiplexor ή demux, συντομογραφικά. Επειδή λοιπόν στις ασκήσεις που θα σας ανατεθούν σε κάποιους από εσάς θα υπάρχουν αποπολυπλέκτες κάποιων μικρών διαστάσεων, μάλιστα το όνομα των αποπολυπλεκτών έχει να κάνει με το ότι έχω μία είσοδο και πολλές εξόδους. 1 σε 4 θα ήταν αυτός ο αποπολυπλέκτης. Εάν είχα 8 εξόδους θα τον έλεγα demultiplexor 1 προς 8. Μπορώ να έχω πλήθος εξόδων που δεν είναι δύναμη του 2. Ναι, θα μπορούσα να έχω αποπολυπλέκτη 1 προς 7. Αλλά τότε οι γραμμές επιλογής θα έπρεπε να καλύπτουν την αμέσως επόμενη διάσταση που είναι δύναμη του 2. Με άλλα λόγια, αν είχα 7 γραμμές στην έξοδο, 7 πιθανές εξόδους, το πλήθος των select γραμμών δεν θα μπορούσε να είναι μικρότερο από 3. Γιατί με 2 θα μπορούσα να κάνω μόνο 4 συνδυασμούς. Με 4 συνδυασμούς πώς θα επιλέξω ένα από 7 πράγματα? Αν βάλω 3 select γραμμές, 2 στην τρίτη 8. Μπορώ να επιλέξω 8 συνδυασμούς. Άρα καλύπτω τους 7 που έχω. Άρα λοιπόν, αν χρειαστεί κάποια ομάδα από εσάς να πάρει κάποιον πολυπλέκτη με μια περίεργη διάσταση, 1 προς 7, 1 προς 6, που δεν είναι το 6 και το 7 δύναμη του 2, θα ξέρετε ότι αυτό που ουσιαστικά γίνεται είναι θα πάρετε τον αμέσως μεγαλύτερο αριθμό γραμμών επιλογής που να καλύπτει τις διαστάσεις που θέλετε στην έξοδο. Επανέρχομαι τώρα στο τι γίνεται με τις εξόδους του demultiplexor, όπου, όπως σας είπα κανονικά, πρέπει η έξοδη να είναι σε υψηλή εμπέδηση. Παρόλα αυτά, αν σε κάποιες ομάδες δεν μπορέσετε να βρείτε πώς θα γίνει η έξοδος υψηλή εμπέδηση, μπορεί απλά να θεωρήσετε ότι είναι σταθερά 0 η έξοδος. Μια απλοποίηση θα είναι αυτή που μπορούμε να κάνουμε. Γιατί σας τα είπα αυτά? Σας τα είπα γιατί δεν θα δούμε παράδειγμα από πολυπλέκτη, θα δούμε το αντίστροφο παράδειγμα, πολυπλέκτη. Σε επίπεδο VHDL εννοώ. Επομένως, όσοι πάρουν από πολυπλέκτη θα έχουν μία παραπάνω δυσκολία στο να ψάξουν να βρουν λίγο την αντίστροφη διαδικασία, πώς μπορούν να την υλοποιήσουν. Για να πάμε λοιπόν στην αντίστροφη λειτουργία που είναι ο πολυπλέκτης. Και θα φτιάξω τον απλούστερο πολυπλέκτη των 2 διαστάσεων, των 2 εισόδων μάλλον, που καταλαβαίνετε ότι θα τον ονομάσουμε MUX 2 σε 1, αντιστρέφεται η θέση των πολλών και των λίγων ακροδεκτών. Έχουμε πολλούς ακροδέκτες στην είσοδο, λίγους στην έξοδο. Πάντα στους πολυπλέκτες και αποπολυπλέκτες μία είναι η είσοδος δεδομένων, μία είναι η έξοδος δεδομένων. Είναι πολλές βέβαια οι γραμμές επιλογής, αλλά αυτό είναι κάτι που το αποκρύπτουμε, γιατί συνεπάγεται από το πόσες εξόδους έχω. Αν ξέρω τις εξόδους στον αποπολυπλέκτη ή αν ξέρω τις εισόδους στον πολυπλέκτη, απλά παίρνω λογάριθμο 2 των εισόδων ή των εξόδων και βγάζω το πόσες select γραμμές χρειάζομαι. Για να δούμε λοιπόν τον πολυπλέκτη. Βλέπετε ότι το τραπέζιο το ζωγράφισα με αντίστροφη κατεύθυνση. Εκεί που είναι πολλές τώρα είναι οι είσοδοι και μία είναι η έξοδος. Επομένως, I0, I1 να συμφωνούν και με το
και με αυτό που θα βρείτε στις σημειώσεις σας, γι' αυτό το λόγο ας τα ονομάσω ακριβώς όπως τα έχουν οι σημειώσεις για να συμφωνεί ο κώδικας και με αυτόν που θα βρείτε στις σημειώσεις σας. Εδώ ονομάζει W0 τον ένα πολυπλέκτη και W1 τον άλλο. Μία έξοδο που την ονομάζει F και θέλω μία μόνο γραμμή επιλογής. Γιατί έχω δύο εισόδους. Για να επιλέξω ένα από δύο πράγματα μου αρκεί ένα διαδικό ψηφίο. Όταν είναι 0 επιλέγει το ένα, όταν είναι 1 επιλέγει το δεύτερο. Τη γραμμή επιλογής την ονομάζει S μικρό, select. Για να πάμε να δούμε τον πίνακα αληθείας μιας τέτοιας λογικής πράξης. Αν κάνω έναν αναλυτικό πίνακα αληθείας, τότε έχω πράγματι τρεις εισόδους, και το S είναι είσοδος και τα δύο W είναι είσοδος. Επομένως πρέπει να φτιάξω 2 στην τρίτη 8 συνδυασμούς, τους γράφω αναλυτικά. Να την. Και η λογική είναι ότι όσο το select είναι 0, η έξοδος είναι ό,τι είναι η είσοδος W0. Άρα αυτό που κάνω σε αυτό το κομμάτι του πίνακα αληθείας είναι να αντιγράψω ό,τι έχει ακριβώς το W0. Να το. Σε αυτό το κομμάτι αντιγράφω απλά ό,τι έχει εκείνη τη στιγμή το W1. Γιατί όταν το select είναι 1, επιλέγεται το W1 ως είσοδος να συνδεθεί στην έξοδο. Τι έχει το W1 εκείνη τη στιγμή? Αυτούς εδώ τους συνδυασμούς. Επομένως ο πίνακας αληθείας είναι αυτός εδώ. Όμως, με αφορμή αυτό το παράδειγμα, θα δούμε ότι τους πίνακες αληθείας μπορούμε να τους υλοποιήσουμε με απλούστερο τρόπο. Να περιγράψουμε αυτό εδώ το πράγμα. Για δείτε λοιπόν έναν απλοποιημένο πίνακα αληθείας, όπου σαν μόνη είσοδο εξετάζουμε το S. Τι είναι? Και λέμε ότι το S μπορεί να είναι 0 ή 1. Στην περίπτωση που το S είναι 0, η έξοδός μου, όπως είπα, είναι ό,τι είναι συνεχώς το W0. Στην περίπτωση που η είσοδός μου είναι 1, η έξοδός μου είναι συνεχώς ό,τι είναι το W1. Αυτό εδώ μπορεί να μεταφραστεί εύκολα σε κύκλωμα. Θέλει μια εμπειρία λίγο για να μεταφράσεις ένα τέτοιου τύπου πίνακα. Δεν είναι ακριβώς η διαδικασία τόσο τυπική όσο όταν έχουμε έναν αναλυτικό πίνακα αληθείας που, όπως ξέρετε, παίρνουμε λογική συνάρτηση ως άθροισμα γινωμένων ή ως γινόμενο αθροισμάτων, κάνουμε πίνακα Καρνό, κάνουμε τις απλοποιήσεις και μετά βλέπουμε που καταλήγουμε. Εδώ η προσέγγιση είναι λίγο πιο διαισθητική, όμως αν μάθουμε να διαβάζουμε τι λένε οι πίνακες αληθείας, δεν είναι δύσκολο κάποιος να καταλήξει και σε ένα τέτοιο κύκλωμα. Και για δείτε λοιπόν το κύκλωμα που μπορώ να φτιάξω, όχι κάνοντας αναλυτικά επεξεργασία του πίνακα αληθείας με τις γνωστές μεθόδους, αλλά απλά διαβάζοντας τι μου λέει αυτή εδώ αυτός εδώ ο πίνακας. Τι μου λέει λοιπόν? Ότι το F είναι ό,τι είναι το W0 όταν το S είναι 0. Το S είναι 0, περιγράφεται με αυτόν τον τρόπο. Το W0 ό,τι είναι και το S είναι 0 που αντιστρεφόμενο γίνεται 1. Άρα το 1 μετά σαν ουδέτερο στοιχείο βγάζει απλά ότι είναι το W0 συνέχεια. Or ή ό,τι είναι το W1 αλλά το S να είναι 1. Όπως καταλαβαίνετε, το S αποκλείεται εδώ να βγάζει 1 και στους δύο όρους, ή αυτό τον όρο βγάζει αντιστρεφόμενο 1 ή αυτόν τον όρο βγάζει 1 πριν την αντιστροφή του. Ένα από τα δύο θα είναι 1 ο παράγοντας S. Το 1 ως ουδέτερο στοιχείο θα φύγει και ουσιαστικά το άλλο θα έχει μηδενιστεί. Αυτό που μένει είναι είτε το W0 είτε το W1. Άρα ουσιαστικά αυτό εδώ το πράγμα διαβάζεται έτσι.
Και αυτό πλέον είναι καθαρά μία λογική συνάρτηση, η οποία μπορεί να γίνει κατευθείαν κύκλωμα. Το F λοιπόν, που είναι έξοδος μίας OR πύλης, που οι δύο είσοδοι της OR πύλης είναι δύο end, τα δύο γινόμενα δηλαδή, όπου στο ένα end το S πάει με αντιστροφή, στο άλλο πάει χωρίς αντιστροφή. Και στο ένα, στη μία end πάει εκεί που έχω την αντιστροφή το W0, ενώ στην άλλη πάει το W1 και είναι έτοιμο το κύκλωμά μας. Για να δούμε, ανεξαρτήτως του κυκλώματος, αν θέλαμε να περιγράψουμε την συμπεριφορά, γιατί τώρα θα δείτε ότι φεύγω από structural description, από περιγραφή δομική, που ξέρω το κύκλωμα και απλά το περιγράφω με VHDL όπως κάναμε πριν, και πάω στην περιγραφή συμπεριφοράς, behavioral description. Με αφορμή την περιγραφή συμπεριφοράς θα γνωρίσουμε και νέες εντολές στην VHDL. Πάω λοιπόν να γράψω πιθανό κώδικα που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για να περιγράψουμε έναν τέτοιο αποπολυπλέκτη 2 σε 1. Ξεκινάμε πάντοτε, όπως γνωρίζετε, με τη δήλωση των βιβλιοθηκών. Library, κενό, IEEE, ερωτηματικό, από κάτω, use, κενό, IEEE, dot, std, κάτω παύλα, logic, κάτω παύλα, 1164, τελεία, all, ερωτηματικό. Δηλώνω το entity. Το ονομάζω multiplexer 2 σε 1. Και το is που χρειάζεται πριν δηλώσω τα ports. Σαν εισόδους έχουμε το W0, το W1 και το select. Είναι είσοδοι και ο τύπος τους είναι standard logic. Ερωτηματικό. Η δε έξοδος είναι κατεύθυνσή της και επίσης std logic, κλείνει η παρένθεση και μετά το ερωτηματικό και κλείνουμε τη δήλωση του entity. Στη συνέχεια δηλώνουμε την αρχιτεκτονική. Εφόσον πρόκειται για περιγραφή συμπεριφοράς, ας την πω behavioral, B-E-H. Πιανού του, αυτό θα το σβήσω για να έχω χώρο, το έγραψα σαν κύκλωμα, αλλά όπως θα δείτε, δεν θα περιγράψω πύλες, θα περιγράψω συμπεριφορά, οπότε το είδατε περίπου ποιο κύκλωμα θα κάνει αυτή τη δουλειά, αλλά επειδή δεν θα περιγράψω το κύκλωμα σε VHDL, επαναλαμβάνω, το σβήνω. Behavioral λοιπόν of multiplexer 2 σε 1 is, δεν έχω εσωτερικές μεταβλητές να δηλώσω όπως κάναμε την προηγούμενη φορά με τα components και σήματα εσωτερικά που δεν χρησιμοποιούνται προς τα έξω, οπότε κατευθείαν γράφω το begin και υπάρχει μία εντολή, concurrent εντολή, ταυτόχρονη, που ονομάζεται with select. Για δείτε τη σύνταξή της. Κανονικά θα έπρεπε να πω F εκχώρηση, ποια τιμή θέλω να εκχωρηθεί όταν η είσοδός μου, βλέπετε with, έβαλα το σήμα που θέλω να ελέγξω την κατάστασή του, το S, select, επέλεξε μία από τις παρακάτω περιπτώσεις. Όταν το S είναι 0, τότε το W0 να συνδέεται στο F. Όταν το S είναι 1,
τότε το W1 να συνδέεται στο F. Παρατηρήστε ότι οι δύο when συνδέονται μεταξύ τους με κόμμα, προσοχή, κόμμα, όχι ερωτηματικό. Το ερωτηματικό κλείνει μια ολόκληρη εντολή. Εδώ δεν έχει τελειώσει η εντολή. Εδώ χωρίζουμε απλά τις περιπτώσεις. Γι' αυτό το λόγο μπαίνει κόμμα στη with select. Όμως, ενώ κάποιος θα πίστευε ότι έχουμε καλυφθεί με αυτές τις δύο περιπτώσεις, η απάντηση είναι όχι. Δεν έχουμε καλύψει όλες τις πιθανές τιμές που μπορεί να πάρει το F. Και αυτό γιατί το S δεν μπορεί να είναι μόνο 0 ή 1. Είπαμε ότι εγκαταλείψαμε τον τύπο bit και πήγαμε στον τύπο standard logic, επειδή ο standard logic μπορεί να περιγράψει όλες τις πιθανές καταστάσεις που μπορεί να βρεθεί ένα σήμα. Και ένα σήμα, εκτός από το να βρεθεί σε κατάσταση 0 ή 1, μπορεί να βρεθεί και σε άλλες. Όπως για παράδειγμα ένα σήμα ασύνδετο, που δεν είναι ούτε 0 ούτε 1 και είναι σε υψηλή εμπέντηση. Ή ένα σήμα το οποίο βρίσκεται σε μία τιμή, σε μία στάθμη τάσης, π.χ. 2,5 βολτ, που σε TTL μπορεί να μην μπορεί να αναγνωριστεί ούτε σαν 1 ούτε σαν 0 και είναι απροσδιόριστη κατάσταση. Η with select πρέπει στην μεταβλητή, μάλλον στο σήμα δεν είναι μεταβλητή το S που ελέγχω, να μπορεί να καλύψει όλες τις πιθανές τιμές που μπορεί να έχει το S. Δεν μπορώ να αφήσω, παιδιά, κάποιες περιπτώσεις που δεν τις καλύπτω. Δεν θα ξέρει το σύστημα πώς να οδηγήσει την έξοδο έτσι. Και γι' αυτό θα μας χτυπήσει λάθος και δεν θα μας αφήσει να προχωρήσουμε. Για τον λόγο και μόνο αυτό, πρέπει όλες τις υπόλοιπες περιπτώσεις να τις τσουβαλιάσω κατά κάποιο τρόπο σε μία when others. Η when others καλύπτει οποιαδήποτε άλλη περίπτωση που δεν έχω ελέγξει νωρίτερα. Τι θέλω να γίνεται στη when others? Αν για παράδειγμα στη when others θα ήθελα πάλι το W1 να συνδέεται στο F, τότε πολύ απλά αυτό που μπορώ να κάνω είναι ότι δεν χρειάζεται να βάλω την περίπτωση when1. Λέω απλά ότι αν έχω 0 το W0 να συνδεθεί στο F, σε κάθε άλλη περίπτωση συμπεριλαμβανομένου και του S-1 να οδηγείται το F με το W1. Εάν θέλω αυτό να κάνω, τότε μπορώ να καταλήξω σε αυτήν εδώ την εντολή. Και κατέληξα εδώ γιατί αυτό τον κώδικα ακριβώς έχουν οι σημειώσεις σας. Άρα θα αφήσουμε έτσι αυτήν εδώ την εντολή και θα κλείσουμε end το architecture που το ονομάσαμε behavior, επομένως ένα end bech και σταματάει εδώ. Θυμηθείτε λίγο νωρίτερα ότι χρησιμοποίησα την λέξη concurrent για να περιγράψω την εντολή αυτή, τη with select. Τι σημαίνει concurrent, παιδιά? Οποιεσδήποτε εντολές μπορώ να χρησιμοποιήσω κατευθείαν μέσα σε ένα architecture μεταξύ του begin και του end, αυτές οι εντολές σημαίνει ότι μεταξύ τους εκτελούνται παράλληλα. Άρα, εγώ αν είχα για παράδειγμα κάποιες άλλες εκχωρήσεις εδώ πέρα να κάνω, π.χ. είχα κάποιες άλλες εξόδους και ήθελα μια δεύτερη έξοδος G να είναι, ας πούμε, ότι είναι το W0 end με το W1. Θα μπορούσα να είχα γράψει G βέλος, W0 end W1 και αυτή η εκχώρηση θα γινόταν συνεχώς παράλληλα με αυτόν τον έλεγχο. Όποιες λοιπόν εντολές βάζω χύμα μέσα στο architecture, θα ξέρετε ότι εκτελούνται παράλληλα και γι' αυτό ονομάζονται concurrent. Δεν μπορούμε όμως όλες τις εντολές που υπάρχουν και υποστηρίζονται από τη VHDL να τις βάλουμε κατευθείαν μέσα σε ένα architecture. Και αυτό θα το δείτε με τις δύο επόμενες παραλλαγές που θα κάνω και τη μία από αυτές θα την περιγράψω και στο Max Plus 2 για να θυμηθούμε λίγο και αυτό το εργαλείο. Για δείτε λοιπόν δύο παραλλαγές που όμως δεν είναι concurrent εντολές ελέγχου. Και εφόσον δεν είναι concurrent, όπως θα δείτε, πρέπει να τις περικλείσω μέσα σε μία δομή που ονομάζεται στη VHDL process, διαδικασία. Είναι λοιπόν η πρώτη μας επαφή οι επόμενες δύο παραλλαγές με τις processes, με τις διαδικασίες.
Για να χρησιμοποιήσω τη δεύτερη που είναι η γνωστή σας και από τις γλώσσες προγραμματισμού if then else, χρειάζεται να έχω ορίσει μία διαδικασία όπως βλέπετε εδώ. Ένας τρόπος να ορίσω διαδικασία είναι απλά να γράψω το όνομα process. Εάν έχω πολλές διαδικασίες, μπορεί να βάλω και όνομα στις processes, θα το δούμε σε επόμενα παραδείγματα αυτό. Η process όμως, αυτό που θέλω να προσέξετε πάρα πολύ, είναι ότι μετά το όνομα process, δηλώνω μία λίστα από σήματα εισόδου ή εσωτερικά σήματα μπορεί να είναι. Αυτή τη λίστα την ονομάζω sensitivity list, λίστα ευαισθησίας. Για να γράψω λοιπόν εδώ στο παράδειγμα τι θέλω και να προσπαθήσετε σας παρακαλώ να κατανοήσετε καλά την έννοια της λίστας ευαισθησίας, γιατί είναι ένα πολύ κρίσιμο σημείο όταν γράφουμε VHDL και έχει να κάνει με το πότε εκτελείται η διαδικασία αυτή. Η διαδικασία, όπως θα δείτε, δεν εκτελείται συνεχώς. Κάποιος πρέπει να σκανδαλίσει, να δώσει μια έναρξη στη διαδικασία και να πει τώρα ξεκίνα να κάνεις και να εκτελείς τις εντολές που έχεις μέσα. Για να δούμε λοιπόν. Εδώ δηλώνω όλες τις εισόδους. Κάθε διαδικασία έχει και αυτή ένα begin και ένα end. Μέσα στη διαδικασία αυτή μπορώ να χρησιμοποιήσω την if then else. Ενώ έξω από διαδικασία δεν μπορώ να χρησιμοποιήσω if then else. Γιατί η if then else δεν είναι concurrent όπως η with select που είδαμε νωρίτερα. Τι είπαμε, ότι αν το S είναι 0, ποια έξοδος θέλουμε να συνδεθεί στην είσοδο? Η W0. Επομένως, δίνω μια εντολή εκχώρησης που απλά συνδέει την έξοδο με το W0. Στο else, που είναι το αντίστοιχο του when others που είχαμε δει νωρίτερα, απλά καλύπτω όλες τις υπόλοιπες περιπτώσεις του S, που θα μπορούσε να είναι και το S ίσον 1 ή το S να είναι σε μια προσδιορίστη κατάσταση, όπου πάλι στο F συνδέεται το W1 σε αυτή την περίπτωση. Χρειάζεται ένα end if για να κλείσει η δομή της if και ένα end process για να κλείσει η δομή της διεργασίας. Τι είπα πριν, ότι πρέπει να καταλάβουμε καλά πότε εκτελείται μια διεργασία. Πρώτα απ' όλα, παιδιά, η διεργασία τη χρησιμοποιούμε για δύο λόγους. Ο σπουδαιότερος είναι ότι οι εντολές που βάζουμε μέσα σε μια διεργασία δεν εκτελούνται παράλληλα όπως οι concurrent εντολές έξω από τη διεργασία. Άρα, άμα θέλω να συριοποιήσω κάποιες δραστηριότητες, πρέπει να χρησιμοποιήσω process, διαδικασία. Προσέξτε, αν θέλετε να δουλέψετε με έναν αλγοριθμικό κατά κάποιο τρόπο, να έχετε κάποιες δουλίτσες που πρέπει να γίνουν, κάποια σήματα που θέλετε να οδηγηθούν, που θέλετε να γίνουν με μια σειρά, πρέπει τις εντολές τις αντίστοιχες να τις περικλείσετε μέσα σε process. Αν χρησιμοποιήσετε εντολές που είναι έξω από process, δεν σας εξασφαλίζει κανένας ότι πρώτα θα εκτελεστεί η πρώτη εντολή, μετά η δεύτερη, μετά η τρίτη, μετά η τέταρτη και ούτω καθεξής. Έτσι λοιπόν, βάζουμε μέσα σε process, αν είχα παραπάνω από μία δουλειές που θέλω να συριοποιήσω, αλλά το δεύτερο χαρακτηριστικό είναι ότι η process δεν εκτελείται συνεχώς. Ποιος καθορίζει πότε θα εκτελεστεί η process? Αυτό το sensitivity list, όπου βάζω και ονομάζω τα σήματα, τα οποία θέλω, αν κάποιο από αυτό αλλάξει κατάσταση, να είναι η έναρξη της διεργασίας. Με άλλα λόγια, εάν πω, όπως το είπα τώρα, W0, W1 και S τα βάλω μέσα στη λίστα, τότε οποιοδήποτε αλλάξει, είτε το W0, είτε το W1, είτε το S, γίνεται evaluated η διεργασία, δηλαδή εκτελούνται οι εντολές της. Αν τα σήματα και τα τρία είναι νεκρά, η διεργασία δεν θα εκτελεστεί. Δεν θα μπει ποτέ μέσα το σύστημα. Όσο τα σήματα είναι νεκρά, σταθερά, με άλλα λόγια. Αν βγάλω κάποια σήματα από τη λίστα, δεν εξασφαλίζω ότι θα εκτελεστεί σωστά
στη συγκεκριμένη περίπτωση. Αλλού μπορεί να το θέλω αυτό το πράγμα. Για παράδειγμα, για δείτε κάποιους χρονισμούς, έστω το W0 και το W1 και το S, ότι τα ζωγραφίζω σαν κυματομορφές εδώ. Και έστω ότι το W0 αλλάζει γρήγορα, ενώ το W1 αλλάζει μια φορά αργά κάπου εδώ. Και τι κάνω το S, ας βάλω το S να έχει μια αλφα επικάλυψη με τα άλλα. Αν υποθέσω ότι έχω και τα τρία σήματα στο sensitivity list, ποιες φορές θα εκτελεστεί το process? Μία φορά εδώ που αλλάζει το W0. Μία φορά εδώ που μπορεί να αλλάζει το W0 και το S. Ας πούμε ότι γίνονταν παράλληλα αυτά τα δύο. Μία φορά εδώ που αλλάζει πάλι το W0. Εδώ καθοδική ακμή του W0. Εδώ ανωδική ακμή του W1 και του W0. Εδώ καθοδική ακμή του W0. Εδώ καθοδική του W0 και καθοδική του S. Και λοιπά. Δεν χρειάζεται να κάνω παραπάνω το παράδειγμα αυτό. Εφόσον σε κάθε μία από τις διακεκομένες γραμμές εκτελείται η process θα μπει εδώ πέρα μέσα και θα πει τι είναι το S0, τι είναι το W0, αφού μου λέει ότι αν το S είναι 0, το W0 πρέπει να πάει στο F, από εδώ και πέρα είναι 1. Επομένως η έξοδος F από αυτό το σημείο θα είναι σίγουρα 1 μέχρι αυτό εδώ. Εδώ όμως θα ξανατρέξει η process. Και τι θα πει? Άλλαξε το S και έγινε 1. Με S1 δεν βγάζω το W0, βγάζω το W1. Το W1 τι είναι? 0. Έρχομαι στην τρίτη διακεκομένη και λέω ξανά άλλαξε το W0. Όμως εγώ αυτό που ελέγχω στην if είναι το S. Το S παραμένει 1. Άρα δεν βγάζω το W0, βγάζω το 1. Άρα συνεχίζει να είναι 0. Μέχρι την επόμενη χρονική στιγμή. Τι είναι εδώ? Το W0 άλλαξε. Εδώ, αυτή τη χρονική στιγμή. Τι είναι το S? Παραμένει το S 1. Επομένως, συνεχίζω να βγάζω το W1 και όχι το W0. Φτάνω σε αυτό εδώ το σημείο. Μάλλον, εντάξει. Εδώ πέρα θα ελέγξω και απλά θα γίνει πάλι 1, όχι όμως επειδή έγινε 1 το W0, επειδή έγινε το W1 1. Εγώ όσο το S είναι 1, ακολουθώ το W1. Σε αυτά εδώ τα σημεία, επειδή το S γίνεται 0, θα ακολουθήσω ό,τι είναι το W0. Δηλαδή, με άλλα λόγια, εδώ έχω το W0, εδώ έχω το W1 και νωρίτερα είχα το W0. Να πως συνδέεται διαδοχικά η έξοδος σε διαφορετικές εισόδους. Για να δούμε, για να καταλάβουμε το sensitivity list, παιδιά, αν είχα πετάξει έξω, για παράδειγμα το S, τι θα γινόταν? Αν είχα πετάξει έξω το S, μπορεί να βγει το ίδιο, αλλά θα είναι κατά τύχη. Εάν το S δεν είναι στο sensitivity list, αυτό που κάνω είναι να κοιτάω το W0. Επειδή το W0 τυχαίνει να έχει ακμές και στη στιγμή που θα άλλαζε το S, δεν κάνει καμία διαφορά, παιδιά. Και μπορεί να νομίζω ότι δουλεύει σωστά. Αλλά δουλεύει για τις συγκεκριμένες τιμές του W0, που επαναλαμβάνω τυχαίνει να υπάρχουν στις ακμές του S και ακμές του W0. Άρα με καλύπτει το W0 σε αυτή την περίπτωση. Αν αλλάξει το W0, δεν είναι σίγουρο ότι καλύπτομαι. Ας υποθέσω ότι δεν υπήρχε το W0 στο sensitivity list και υπήρχε μόνο το S. Τότε, πρώτα απ' όλα, ζωγραφίζω από κάτω την F. Πρώτα απ' όλα, μέχρι να αλλάξει το S, είπα ότι δεν υπάρχει το W0. Μέχρι να αλλάξει το S, θα αγνοηθεί αυτή εδώ η ακμή του W0, επομένως, εδώ δεν θα έχουμε τον παλμό που είχα πριν. Από αυτό εδώ το σημείο και μετά, έχω ένα S που γίνεται 1, που αυτό είναι στο sensitivity list. Επαναλαμβάνω τώρα, έστω ότι δεν είναι το W0 στο sensitivity list. Το S είναι στο sensitivity list. Κοιτάζω, αφού έχω S, τι είναι το W1, άρα παραμένει 0. Έρχομαι ξανά να τρέξω την process όταν το W1 γίνεται 1, που είναι στο sensitivity list. Αυτή τη χρονική στιγμή θα έχω αυτή τη μεταβολή. Ξαναέρχομαι εδώ που
το S γίνεται 0. Είναι στο sensitivity list, ξανατρέχω τις εντολές. Επειδή βλέπω ότι το S έγινε 0, βγάζω ότι είναι το W0, που είναι 1, άρα παραμένει και αυτός εδώ ο παλμός. Όμως, η επόμενη στιγμή που θα ξανααλλάξω, θα είναι αυτή εδώ. Και τι θα κάνω αυτή τη χρονική στιγμή? Θα παραμείνω 1, γιατί εδώ πέρα θα δω ότι το S είναι 0, άρα πρέπει να βγάλω ότι έχει το W0 που εκείνη τη στιγμή γίνεται 1. Παραμένει λοιπόν το 1 και κοιτάξτε πώς έχει γίνει η έξοδός μου. Δεν έχει καμία σχέση με το τι κάνανε οι είσοδοι. Ναι, το W0 τώρα το έβαλα ως αποτέλεσμα της if. Επειδή το S είναι 0, ό,τι είναι το W1. Δεν είπα ότι το W0 επειδή άλλαξε, γι' αυτό εκτέλεσα την process. Όταν το W0 βγει από το sensitivity list, απλά οι αλλαγές του δεν προκαλούν εκτέλεση της διαδικασίας. Αυτό είπα. Όχι ότι δεν λαμβάνονται υπόψη πουθενά. Έτσι. Τι είδα λοιπόν? Ότι η F τώρα σε καμία χρονική περίοδο δεν μπορώ να πω ότι είναι η ίδια είτε με το W0 είτε με το W1. Άρα παίζει πολύ μεγάλο ρόλο το να περικλείσω στο sensitivity list τα σωστά σήματα. Να λοιπόν η αιτία που έβαλα όλα τα σήματα εδώ μέσα. Θα δούμε περιπτώσεις άλλες σε άλλα συστήματα όπου στο sensitivity list δεν πρέπει να βάλουμε όλα τα σήματα εισόδου, γιατί δεν θέλουμε να εκτελείται η process όταν αλλάζει οποιοδήποτε από τα σήματα εισόδου. Η τρίτη παραλλαγή που θα κάνουμε για να περιγράψουμε το πολυπλέκτη 2 σε 1 χρησιμοποιεί μία τελευταία εντολή ελέγχου που θα γνωρίσουμε σήμερα, που και αυτή δεν είναι concurrent, άρα αυτό σημαίνει ότι πρέπει να μπει μέσα σε διεργασία και είναι η γνωστή σας case. Έχει μια λίγο διαφορετική σύνταξη, αλλά μπορεί να καταλάβετε πώς την χρησιμοποιούμε. Μετά το case τι βάζουμε? Το σήμα που θέλουμε να ελέγξουμε και οι περιπτώσεις που έχουμε γράφονται ως εξής. When το S είναι 0, βάζουμε ένα αντίθετο βέλος, προσέξτε, τώρα πάει το βέλος από εκεί, ίσον μεγαλύτερο, και μετά το βέλος αυτό εδώ, το δεξί βέλος, γράφουμε την εντολή εκχώρησης. Όλα αυτά είναι θέματα, παιδιά, τώρα το πώς συντάσσονται οι εντολές, είναι θέματα ορισμού, έτσι. Θα πάρετε τον ορισμό ή κάποιο παράδειγμα και θα επαναλάβετε το ίδιο ακριβώς. F λοιπόν, ίσον W0 σε αυτή την περίπτωση, ενώ when others, που πρέπει να μπει για να καλύψει όλες τις υπόλοιπες, βέλος και πάλι F, W1. Κλείνει η end case, ερωτηματικό, και έχει ολοκληρωθεί η περιγραφή του κώδικα μας. Στην επόμενη ώρα ασκήσεων πράξης, αυτό τον κώδικα θα τον περιγράψουμε στη VHDL για να δούμε όλους τους δυνατούς συνδυασμούς. Όμως, επειδή θέλω μετά τη λήξη αυτής της ώρας να επιλέξετε από τις εργασίες που θα δώσω για πολυπλέκτες και αποπολυπλέκτες, σας περιγράφω τι θα κάναμε αν είχαμε περισσότερες εισόδους. Για παράδειγμα, εάν είχα έναν πολυπλέκτη 4 σε 1, τότε, πολύ απλά, εδώ δεν θα είχα W0 και W1 μόνο, θα είχα για παράδειγμα W2 και W3, δεν θα είχα μία select γραμμή, θα είχα δύο select γραμμές, S0 και S1 θα μπορούσα να τις πω, γιατί ουσιαστικά με δύο select επιλέγω ποια από τις 4 εισόδους θα συνδέεται με την έξοδο, και πολύ απλά, εδώ στο when ή στο case ή στο if ή οπουδήποτε, που πάλι θα ήλεγχα τα S, και μάλιστα θα δείτε ότι τα S πρέπει σε αυτή την περίπτωση και συμφέρει να τα περιγράψω με bus, με διάβλο. Θα καταλάβετε πώς γίνεται αυτό, γιατί ουσιαστικά στο επόμενο θέμα με το οποίο θα ασχοληθούμε, και είναι οι κωδικοποιητές αποκωδικοποιητές, θα εισάγουμε και την έννοια των διάβλων. Όχι σκόρπια σήματα W0 και W1, αλλά ένα διάβλο που μπορούμε να το πούμε W σκέτο και να του δώσουμε διαστάσεις.
Οπότε, αφήνουμε λίγο το τι γίνεται με τις παραπάνω διαστάσεις και σε αυτό το σημείο θα δώσουμε τις εργασίες.